καλώς ήλθατε σε άλλο ένα Follow Me. Σήμερα θα πάρουμε το τρένο και θα βρεθούμε σε ένα μαγικό μέρος, όχι στο Hogwarts αλλά στο Κιάτο. Θα βρούμε εκεί ένα συγκρότημα που λέγεται Βράστας. Πάμε να δούμε τι μας περιμένει εκεί. Φτάσαμε στο Κιάτο. Στο Κιάτο, σε ένα υπέροχο πάρκο δίπλα στη θάλασσα και έχουμε στο Follow Me τους Βράστας. Σωστά το είπα, έτσι. Πώς προέκυψε το ονοματάκι Βράστας? Το όνομα, λοιπόν, να πω, εγώ ή θέλετε να... Όλα θα τα πούμε. Άμα θέλετε να επέμβετε, μου λέτε. Λοιπόν, κοίταξε, βασικά, το όνομα είναι αποτέλεσμα της δουλειάς που κάνει η μπάντα. Δηλαδή, εμείς γελάτε ματάκι. Δεν βρίζουμε. Ελεύθερα, είμαστε στο YouTube. Λοιπόν, εμείς υπάρχει μια κατσαρόλα. Στην οποία κατσαρόλα μέσα πετάμε πολλά διαφορετικά υβριδικά μουσικά είδη για να βγει αυτό το υβριδικό μουσικό είδος που παίζουμε κι εμείς. Σε τι φωτιά το βράζετε δηλαδή? Ψηλή. Λοιπόν, εκεί που τα ράστα λύνονται. Εκεί που λύνονται τα ράστα. Λοιπόν, αυτό το process ονομάζεται βράστινγκ. Από το βράζω, το ρήμα, βρασμός. Μάλιστα. Οπότε, υπάρχει αυτή η λέξη δηλαδή? Ναι, άμα ανοίξει ένα λεξικό. Σήμερα βγήκε μάλλον αυτό. Το βράστινγκ. Υπάρχει στο μυαλό το δικό μας. Εντάξει, σημαντικό και αυτό. Λοιπόν, οπότε Βράστας. Προέκυψε από το βράστινγκ. Μπράβο. Double βράστινγκ. Εγώ με άλλη ερώτηση θέλω να ξεκινήσω βασικά, αλλά τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Τι σημαίνει για σας η μουσική? Βασικά αυτό θέλω πρώτα να μάθω από εσάς. Εγώ θα συμφωνούσα ότι για όλους μας η μουσική είναι η ζωή μας. Εγώ αυτό θα έλεγα. Τώρα γενικότερα και κάτι παραπάνω. Αλλά μιλώντας για εμάς, είναι η παρέα βασικά. Είναι ο χαβαλές, είναι το γέλιο. Είναι κυρίως αυτά τα πράγματα. Περισσότερο είναι το γέλιο βασικά και η παρέα. Δυνατός. Ωραία, μάθαμε από πού βγήκε λοιπόν το Βράστας, αλλά πώς ξεκίνησε όλη η ιδέα? Δηλαδή πώς κάνατε? Πρέπει να υποθεί νομίζω το process που βγήκε το Βράστας. Η ερώτησή σου πρέπει να απαντηθεί σωστά. Να απαντηθεί, ναι. Εντάξει. Εγώ το θυμάμαι το σκηνικό που είχε γίνει. Αν θέλετε να απαντήσουμε, μισό λεπτό, αν θέλετε να ακριβολογήσουμε... Λοιπόν, θα ακριβολογήσουμε και θα πω εγώ ακριβώς πώς έγινε. Ήμασταν για πιτόγυρα, εγώ, ο Αντώνης και ο Σπύρος. Άκυρο, κάτι. Πριν από 4 χρόνια ή 5. Πριν από 5 χρόνια. Και σκεφτόμασταν τι όνομα να δώσουμε τέλος πάντων στην μπάντα που παίζαμε κυρίως διασκευές. Είχαμε ένα κομμάτι τότε του Αντώνη και τα υπόλοιπα ήταν διασκευές. Και λέμε κάτι να έχει σε σχέση με ράστα, γιατί παίζαμε περισσότερο ρέγγε τότε. Κάτι να έχει σχέση με ράστα, βράστα ράστα. Ξέρω κι εγώ, υπήρχε αυτό το όνομα. Μαλάκα, συγκλονίστηκα από αυτή την ιστορία. Ούτε εγώ. Δεν το θυμάμαι. Μεγάλη στιγμή. Μετά σταματήσαμε να παίζουμε ρέγγε όσο στο παρελθόν
φύγανε τα ράστα και έμεινε το βράστα. Και το στο τέλος. Και το ζ είναι αμερικανιά προερχόμενη από γκορίλας και τέτοιους. Από ό,τι έχω ακούσει, ο έρωτας δεν έχει πρωταγωνιστικό ρόλο στα τραγούδια σας. Δεν είναι έμπνευση για σας ο έρωτας. Κοίταξε, 2 από τα 5 τραγούδια έχουν γραφτεί κάτω από τέτοια κατάσταση. Okay. Μπορεί να μην... Εμέσως πλήσαν φως, λοιπόν. Ναι, δηλαδή έχει το ρόλο του ο έρωτας γενικότερα και το αυτό. Εγώ σου λέω γενικότερα, γι' αυτό σου είπα και ότι έχω μια ρομαντική. Δηλαδή, ακόμα και το Πάμε σε ένα νησί, το οποίο μιλάει ας πούμε για κάτι το οποίο δεν έχει να κάνει άμεσα με τον έρωτα, έχει να κάνει όμως έμεσα. Γιατί το κομμάτι γράφτηκε κάτω από ρομαντικές σχεσιολογικές συνθήκες. Αυτό να το βάλουμε μέσα έτσι. Λιγάκι πιο Κυρίλλε, πιο άμπηγε, λίγο πιο έτσι κι αλλιώς πιο σοβαρός, λίγο πιο cool και πιο high και to the style, πες μου κι εσύ πως τον θες και πως σου πάει λίγο ζελέ στα μαλλιά. 1000 λεφτά να σε πηγαίνει στα σπα και στα λουτρά, λιγάκι ξύρισμα και θα μοιάζει με πυθίκος μέσα σ' αμάξι με φήμες. Γυναίκες ανήθικες, γουστάρετε τους πίθηκες κι ο άμυρος ο άντρας την πατάει. Εδώ ο κόσμος χάνεται κι ο κάγκουρας χτενίζεται κι εσύ είσαι σαν την όλη του Ποπάη. Εσύ που θέλεις λουράκι και σκυλί κι εσύ που πας κουρεμένος για μαλλί, εσύ που ζεις σε τραπέζια και σε κλαμπ, πες μου τι είναι, ποιο είναι και τι μπανάλ, πες μου τι είναι σωστό και λογικό και ποιον ταΐζατε στο ζώο. Λογικό είδος εξάρση και με ενθουσιασμό εκεί και εδώ στην Ελλάδα καγκουρό. Γυναίκες ανήθικες, γουστάρετε τους πίθηκες κι ο άμυρος ο άντρας την πατάει. Εδώ ο κόσμος χάνεται κι ο πίθηκας χτενίζεται κι εσύ είσαι σαν την όλη του Ποπάη. Γυναίκες ανήθικες, γουστάρετε τους πίθηκες κι ο άμυρος ο άντρας την πατάει. Κι εσύ που ήρθες σαν μια λένα μου το παίξεις Κυρίλλε, να ξέρεις τους 2 τρίτος δεν χωράει. Ανήθικες, γουστάρετε τους πίθηκες κι ο άμυρος ο άντρας την πατάει. Εδώ ο κόσμος χάνεται κι ο πίθηκας χτενίζεται κι εσύ είσαι σαν την όλη του Ποπάη. Γυναίκες ανήθικες, γουστάρετε τους πίθηκες κι ο άμυρος ο άντρας την πατάει. Κι εσύ που ήρθες σαν μια λένα μου το παίξεις Κυρίλλε, να ξέρεις τους 2 τρίτος δεν χωράει. Πώς προέκυψε η συνεργασία με τη Μάρο Μόρτερ? Έχετε το τραγούδι «Πίθηκες», έτσι? Ναι, ναι. Η Μάρο είναι φίλη και των παιδιών πια, αλλά ήταν φίλη δική μου από πολύ παλιά, από τα φοιτητικά μας χρόνια, πριν ακόμα και εκείνη ξεκινήσει τη μουσική, όταν ξεκινούσα κι εγώ. Παίζαμε συχνά μουσική μαζί ούτως ή άλλως, γράφαμε μαζί, ανταλλάζαμε απόψεις για τη μουσική. Όταν κάποια στιγμή έκανε εκείνη το δίσκο της, συμμετείχα κι εγώ, έπαιξα τύμπανα σε μία από τις μπάντες που έκανε, γιατί εκείνη την περίοδο καταπιανόμουν και με τα drums. Και όταν κάναμε κι εμείς το δίσκο με τα παιδιά, εφόσον γνωρίστηκε με τα παιδιά, είναι και φίλοι των παιδιών δηλαδή, είχαμε αυτή τη συνεργασία στους πίθηκες, γιατί είναι ένα κομμάτι το οποίο τέριαζε μια γυναικεία φωνή να ντύσει, ας πούμε. Και έτσι η Μάρο ήταν πολύ καλή λύση. Πείτε μου μερικά ονόματα που έχετε στο μυαλό σας για μελλοντική συνεργασία τώρα. Για πάμε. Κανένα.
Τους Μετάλλικα, εγώ με τους Μετάλλικα θα παίξω πάρα πολύ. Εγώ θα ήθελα με τον Μάικλ Τζάκσον, αλλά Δεν προλάβαμε. γίνεται να πούμε. Μελλοντικά, ποια είναι τα άτομα να δούμε? Κοίτα, εγώ θέλω να πάρω ένα μηχανάκι τώρα. Γιατί έχω μια εξάτμιση που κάθεται σπίτι και τώρα τι να την κάνω. Δεν θέλω να κάθεται. Από εκεί και πέρα ταξίδια πολλά θέλω να κάνω. Και να πούμε και κάτι σοβαρό. Να κάνουμε ταξίδια με live. Αυτό βασικά θα ήταν το καλύτερο από όλα. Μπορεί να σ' αγαπάω, μπορεί να σε μισώ, μπορεί να σε φοβάμαι και να τρέπομαι γι' αυτό. Μπορεί να τα έχω φτύσει, μα μπορεί και να μπορώ να βγω από το μπουρδέλο που με πέταξες να ζω. Μπορεί να είμαι λάθος, μπορεί να είμαι σωστός, δεν θα έχει σημασία άμα μείνω μοναχός. Δεν είναι αυτά για μένα, αυτά είναι τυχερά. Δεν κέρδισα στον έρωτα και χάνω στα χαρτιά. Κι άμα λιγάκι το σκεφτώ, μπορεί να παρηγορηθώ. Είναι ωραία η ζωή, είναι ωραία τα ζάρια. Κι ας μη φέρνεις εξάρεση η ζωή, αν δεν ρισκάρεις είναι άδεια. Είναι ωραία στην άμμο να χτίζεις παλάτια κι ας γκρεμίζονται στο κύμα επάνω. Είναι ωραία τα αστέρια κι ας μη πέφτουνε για μένα, κι ας πηγαίνουν οι ευχές μου στα χαμένα. Κι άμα λιγάκι το σκεφτώ, μπορεί να παρηγορηθώ. Είναι ωραία η ζωή χωρίς εσένα. Καλά θα μου πεις και θα γυρίσεις την πλάτη. Ξέρεις ότι έμεινα μονάχος στο κρεβάτι, να μετράω πως χώριζε αστερισμούς στο ταβάνι. Να σε καλά θα μου πεις και θα μου αφήσεις μια ευθύνη, έτσι για να έχω ενθύμιο απ' την αγάπη εκείνη που η αλήθεια είναι πως κάτι έχει μείνει. Κι εγώ καλά θα σου πω, θα χαμηλώσω το βλέμμα και μην ανησυχείς, θα βρω ένα όμορφο ψέμα βολικό να το πετάξω, να πάω να κρυφτώ. Κι άμα λιγάκι το σκεφτώ, μπορεί να παρηγορηθώ. Είναι ωραία η ζωή, είναι ωραία τα ζάρια κι ας μη παίρνεις εξάρες η ζωή, αν δεν ρισκάρεις είναι άδεια. Είναι ωραία στην άμμο να χτίζεις παλάτια κι ας γκρεμίζονται στο κύμα επάνω. Είναι ωραία τα αστέρια κι ας μη πέφτουνε για σένα, κι ας πηγαίνουν οι ευχές σου στα χαμένα. Κι άμα λιγάκι το σκεφτείς και εσύ θα παρηγορηθείς. Είναι ωραία η ζωή χωρίς εμένα. Αυτό ήταν το τρίτο επεισόδιο του Follow Me. Αλλά μην νομίζετε ότι τελείωσε εδώ. Ας αφήσουμε τα παιδιά για λίγο να ξεκουραστούν και συνεχίζουμε.